Λοιπόν, εδώ είμαστε. Νομίζω ότι θα περάσω ένα από τα πιο ενδιαφέροντα 20 λεπτά της προεκλογικής περίοδου. Για να μην πω ένα από τα πιο ενδιαφέροντα 20 λεπτά των τελευταίων 2 ετών. Να σας πω ποιοι είναι αυτοί που θα συνομιλήσουν μαζί μου. Στο κέντρο της Αθήνας είναι ο Γιώργος Παπακοσταντίνου, Υπουργός Εθνικής Οικονομίας για 20 μήνες. Κύριε Παπακοσταντίνου, με λαμβάνετε? Απολύτως. Ωραία. Και στην άλλη άκρη του κόσμου, στο Σιάτλ συγκεκριμένα, είναι ο φίλος μου ο Γιάννης Βαρουφάκης, καθηγητής οικονομικών, ο οποίος βέβαια δεν έφυγε για να αποφύγει τα χειρότερα. Κάνει ενδιαφέροντα πράγματα στο Σιάτλ. Γιάννη, γεια σου από την Αθήνα. Χαιρετώ την Αθήνα. Και με τη βοήθεια των υπολογιστών θα κάνουμε ένα hangout που νομίζω θα μας μείνει σε όλους αξέχαστο. Θέλω συντομία και σαφήνεια και από τους δύο. Θα μιλήσουμε όσο χρειαστεί. Κύριε Παπακοσταντίνου, γυρνάτε καθόλου πίσω στις αποφάσεις, στις πρώτες αποφάσεις που πήρατε για την εθνική οικονομία, Δουνουτού και Μνημόνια, και λέτε αυτά έπρεπε να τα είχα κάνει διαφορετικά? Το φιλμ το κάνω συνέχεια στο μυαλό μου για όλη αυτή την περίοδο. Σίγουρα υπάρχουν πράγματα που θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Όχι οι μεγάλες αποφάσεις, όχι δηλαδή οι αποφάσεις που έκριναν την πορεία των πραγμάτων, αλλά σίγουρα μια σειρά από επιμέρους αποφάσεις, πράγματα που έπρεπε να γίνει πιο γρήγορα, πράγματα που έπρεπε να γίνει διαφορετικά. Πράγματα που η κύρια απόφαση που είναι η προσφυγή στο Δουνουτού δεν αφισβητείται μέσα σας, έτσι δεν είναι? Δεν υπάρχει απόφαση προσφυγή στο Δουνουτού. Υπάρχει απόφαση προσφυγή σε ένα ευρωπαϊκό μηχανισμό. Ναι. Ο οποίος δεν υπήρχε και ο οποίος παλέψαμε για να γίνει όταν είδαμε πως δεν βγαίνει χωρίς. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση και πιο συγκεκριμένα η Γερμανία και στη συνέχεια η Γαλλία επέβαλε στο μηχανισμό αυτό να είναι και το Δουνουτού, γιατί δεν είχαν πλέον εμπιστοσύνη στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Έχω την αίσθηση πάντως ότι και εσείς θέλατε και μια δεύτερη στήριξη πέρα από την Ευρώπη. Αλλά αυτό είναι και δευτερεύον. Εμείς είχαμε πει πολύ καθαρά ότι θέλαμε μια ευρωπαϊκή λύση. Δεν θέλαμε. Και για πολλούς λόγους, και συμβολικούς και πραγματικούς. Αλλά η Ευρώπη θέλησε τη συμμετοχή του Δουνουτού με το 1 τρίτο των συνολικών χρημάτων. Γιάννη, η προσφυγή στην στήριξη των Ευρωπαίων και κατά συνέπεια στο Δουνουτού ήταν κάτι αναπόφευκτο για τη χώρα? Η προσφυγή στην Ευρώπη ήταν αναπόφευκτη. Και πολύ σωστή μάλιστα. Όταν είσαι μέλος μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης και ιδίως ενός κοινού νομίσματος, το οποίο είναι τόσο κακοσχεδιασμένο που είναι αδύνατο να επιβιώσει το οστικό κύμα μιας τεράστιας κρίσης είναι αυτή του 2008, και εσύ είσαι το σαθρό διαμέρισμα της πολυκατοικίας που πέφτει επειδή δεν έχει αντισεισμική θωράκιση, προφανώς θα πας στην συνέλευση της πολυκατοικίας και πεις, παιδιά, κάτι γίνεται εδώ. Η δική μου κριτική απέναντι στον κύριο Παπακοσταντίνο και στην κυβέρνησή του δεν βασίζεται στο γεγονός ότι προσέφυγε στην Ευρώπη, ούτε στο γεγονός ότι η Ευρώπη ζήτησε να είναι παρόν και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Που συμφωνώ, είμαι σίγουρος ότι δεν το ζήτησε η ελληνική κυβέρνηση αυτό. Αυτό που θεωρώ όμως ότι πρέπει να υποθεί είναι ότι η αποτυχία του κ. Παπακοσταντίνου ήταν ολοκληρωτική. Σε πολλά επίπεδα, πολύ σχηδέστατη, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα όχι απλώς να κοιτάει τις λεπτομέρειες, αλλά να κοιτάξει τον εαυτό του στον καθρέφτη. Ναι, εννοείται αδυναμία χειρισμού της όλης υπόθεσης όταν πια γίνεται μια υπόθεση που αφορά και την Ευρώπη και το Δουνουτού. Μιλώ για πιο συνολική και συντριπτική αποτυχία. Ναι. Εντάξτε, επειδή γίνονται πολλές κριτικές στον κύριο Παπακοσταντίνου που είναι άδικες, πιστεύω ότι η πραγματικά σκληρή κριτική πρέπει να είναι δίκαιη. Κληρονόμησε ένα σαπιοκάραο, το οποίο ήταν έτοιμο να δεχτεί το οστικό κύμα της μεγάλης κρίσης που ερχόταν. Όμως όλα τα βήματα από τις πρώτες μέρες μέχρι και αυτό που συνέβη στη διάρκεια της παρέτησής του, της απομάκρυνσής του και της μετακίνησής του σε άλλο Υπουργείο, μόνο καταστροφική πορεία μπορεί να χαρακτηριστεί. Ναι. Μπορείτε να μου πείτε... Να σταθούμε λίγο στα συγκεκριμένα, γιατί με τον Γιάννη Βαρουφάκη γνωριζόμαστε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Διαφωνούμε σε πάρα πολλά. Καταρχάς, χαίρομαι ότι συμφωνούμε στο ότι η προσφυγή σε έναν ευρωπαϊκό μηχανισμό ήταν αναπόφευκτη. Αυτό είναι η πρώτη φορά που το ακούω από αυτόν.
Γιάννης, ο Γιάννης έχει ξαναγράψει. Ο Θεσμού συνέχεια το Γιάννη. Ότι από τον Ιανουάριο του 2010 έλεγα αυτό ακριβώς. Χαίρομαι που το ακούω με ποια έννοια. Εάν ήταν αναπόφευκτη, αυτό σημαίνει ότι ό,τι και να γινότανε, δεν μπορούσε να αποφευθεί. Αυτό σημαίνει το αναπόφευκτη. Προφανώς. Να θυμίσουμε ότι η προσφυγή, για να μπορέσει να γίνει, έπρεπε να χτιστεί ένας ευρωπαϊκός μηχανισμός, ο οποίος δεν υπήρχε. Και εμείς περάσαμε μήνες που λέγαμε στην Ευρώπη, κοιτάξτε, εμείς παίρνουμε μέτρα και θα πάρουμε και άλλα μέτρα, αλλά οι αγορές δεν ανταποκρίνονται. Και μας έλεγαν, εσείς πάρτε μέτρα και μην ανησυχείτε. Και εμείς κυρνούσαμε και λέγαμε, πήραμε και άλλα μέτρα, αλλά πάλι οι αγορές δεν ανταποκρίνονται. Διότι οι αγορές θέλουν να πιστούν ότι δεν υπάρχει κίνδυνος χρεοκοπίας και αυτή τη στιγμή δεν πείθονται, γιατί δεν υπάρχει πάνω στο τραπέζι αυτή η δύναμη αποτρεπτική της χρεοκοπίας. Και έτσι χτίστηκε ένας μηχανισμός που δεν υπήρχε τον Νοέμβριο, το Δεκέμβριο, το Γενάρη, το Φλεβάρι, και τελικά καταφέραμε να υπάρξει το Μάρτιο, έτσι τον οποίο στη συνέχεια τον Απρίλιο ενεργοποίησαμε για να μπούμε το Μάιο. Αυτό ως προς την ιστορία. Τώρα από εκεί πέρα για τα περί καταστροφικά κτλ. Εγώ θέλω να μπούμε επί του συγκεκριμένου, έτσι, γιατί οι αφορισμοί δεν είναι ευχάριστοι και νομίζω πως είναι κρίσιμο να μιλήσουμε για τα συγκεκριμένα. Να σας δώσω ένα κατάλογο. Όχι. Θέλω να μου δώσεις λίγα παραπάνω γράμματα, λίγες παραπάνω λέξεις που να συνοδεύουν αυτό το καταστροφική. Δηλαδή ένα-δύο ενδεικτικά πράγματα που κατά την άποψή σου δείχνουν ότι η πολιτική που ακολούθησε ήταν καταστροφική. Ωραία. Μία μικρή λίστα και σταματήστε με όποτε θέλετε, αν παρά είναι μακριά. Πριν καταλάβει η κυβέρνηση και ο κ. Παπακοσταντίνου το μέγεθος της κρίσης που έρχεται, τους πρώτους μήνες, το πρώτο τεράστιο σφάλμα είναι ότι έπραξε αυτό που κάνουν οι πιο αυταρχικές και ανασφαλείς προσωπικότητες. Περιέβαλε τον εαυτό του με ανθρώπους ακόμα μετριότερους, όπου για παράδειγμα, κύριε Παπακοσταντίνου, η σύνθεση του Συμβουλίου Οικονομικών Εμπειρογνωμών, που είναι ένα σημαντικότατο εργαλείο για το Υπουργείο Οικονομικών. Βάλατε ανθρώπους μέσα που δεν είχαν καμία δυνατότητα πέραν του να αναμασούν τις δικές σας σκέψεις και απόψεις σε υποδέστερη μορφή. Όταν ήρθε η κρίση, όταν είδατε τα σπρέτς να ανεβαίνουν, που δεν σας κακίζω εγώ γι' αυτό, κάνατε το ένα πράγμα που δεν δικαιούται να κάνει η πρόσφυγα οικονομικών. Επιλέξατε τα αντιφατικά μηνύματα. Από τη μία μεριά συνεχίζετε να λέτε ότι θα εφαρμοστεί το προεκλογικό πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ, το οποίο ξέρετε ότι είναι ανεφάρμοστο. Και παράλληλα προσπαθούσατε να εξευμενήσετε τις αγορές. Προφανώς οι αγορές δεν εξευμενίζονταν. Όταν τα πράγματα φτάσαν στο προχώρητο και τελικά προσφύγατε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ζητώντας τη δημιουργία ενός μηχανισμού που σωστά είπατε έπρεπε να φτιαχτεί και δεν υπήρχε, δεν συνειδητοποιήσατε, ή τουλάχιστον έτσι φαίνεται από τις πράξεις σας, ότι δεν κοιτάξατε το τέρας της πτώχευσης στα κατάματα, μιλούσατε και στους Ευρωπαίους σαν να πρόκειτο για μια παροδική κρίση ρευστότητας που μπορεί να αντιμετωπιστεί με ένα τεράστιο διετές-τριετές υπερμεγέθες δάνειο. Και χτίστηκε όλος ο μηχανισμός της Ευρωζώνης σε αυτή τη βάση, η οποία συνέφερε βέβαια στην κυρία Μέρκελ και κάποιους άλλους που θέλανε απλώς να εξαγοράσουν χρόνο, αλλά για την Ελλάδα αυτό δεν είναι καταστροφικό. Time out. Δεν θέλω να μονοπολίσω τη συζήτηση, έχω και πάρα πολλά να σας πω. Time out. Ο Γιάννης ξεκινάει με μια κριτική σε συναδέλφους του που νομίζω πως είναι το λιγότερο άκομψη, γιατί τα μέλη του Συμβουλίου Οικονομικών Εμπειρογνωμών είναι όλοι οι καθηγητές πρωτοβάθμιου. Είναι όλοι οι μικριότητες, κύριε Παπακοσταντίνε. Λέξτε ανθρώπους που δεν έχουν τίποτα να πούν ποτέ στη ζωή τους. Νομίζω πως δεν ακούγεται ούτε μία φορά. Ούτε μία φορά για μία κρίση. Κανένα μέλος του ΣΟΕ που επιλέξατε δεν έχει καμία εμπλοκή με την έννοια της κρίσης. Γιάννη, πείτε μου έναν από τους συναδέλφους που επιλέξατε στο ΣΟΕ που να έχει ασχοληθεί ποτέ, που να έχει κάποια σχέση με την έννοια της κρίσης. Εγώ θα σας πω ότι όλα τους τα μοντέλα, σε όλο τους το βιογραφικό, βασίζονται στο αξίωμα ότι δεν μπορεί να υπάρξει κρίση στις αγορές. Ναι. Κύριε Παπακοσταντίνου, αν με επιτρέπετε πριν απαντήσετε, δεν είμαι σε θέση να αξιολογήσω τους ανθρώπους, τους συγκεκριμένους που λέει ο Γιάννης, αλλά σίγουρα θα δεχτείτε ότι ένα ατόπιμα της κυβέρνησης Παπανδρέου ήταν η επιλογή λάθος ανθρώπων σε πάρα πολλούς τομείς. Δηλαδή, μπορώ να σας πω για πρόσωπα που επιλέξατε λάθος στο Υπουργείο Οικονομικών, στη φορολογία, επί παραδείγματος, της χώρας, για πράγματα που είναι πιο κοντά στο ρεπορτάζ μου και μπορώ να τα γνωρίζω. Δηλαδή, δεν θα μας πείτε ότι επιλέξατε σωστούς ανθρώπους. Είναι φανερό ότι επιλέγηκαν σε πολλούς τομείς άνθρωποι που δεν ξέραν τη δουλειά τους
σε αυτή την προσπάθεια να βγάλετε τη χώρα από την κρίση. Θα σας πω ότι, για παράδειγμα, ο πρόεδρος του ΣΟΕ, το σώμα για το οποίο κάνει κριτική ο Γιάννης Βαρουφάκης, έχει αποδειχθεί ότι ήταν ο καλύτερος πρόεδρος του ΣΟΕ που είχε χώρα τα τελευταία 20-30 χρόνια. Γιατί χειρίστηκε με τον καλύτερο τρόπο μια κρίση, και αυτό φάνηκε από την αντιμετώπιση που έχουν και το κύρος που έχει σε όλους τους συναδέλφους του. Στο... Κύριε Παπαθεσμίου, σε πολλά πράγματα. Με βάζετε τώρα να μιλήσω. Γιάννη, γιατί μιλάς πολύ και δεν με αφήνεις να μιλήσω. Είναι ένα άτομο τώρα. Ενολίγησε το δέκα. Δεν με πείθει ένα καθηγητή οικονομικών να λέει ότι οι υπόλοιποι καθηγητές οικονομικών είναι μετριότητες. Εγώ είπα ότι. Ξέρετε κάτι, έτσι είναι όμως. Τουλάχιστον έπαρση, νομίζω ότι δεν ταιριάζει. Αλλά να πάμε και στα συγκεκριμένα. Εγώ είπα κάτι συγκεκριμένο. Πείτε μου μία δημοσίευση ενός από αυτούς που να σχετίζεται με μία κρίση. Για ένα υπόδειγμα που να έχει να δημοσιεύσει σε κάποιο επιστημονικό περιοδικό, το οποίο να παραδέχεται να μην αποκλεί αξιωματικά την κρίση. Συγκεκριμένο που σας λέω. Φοβούμαι ότι. Ένα άρθρο, ένα. Ενός από τους ανθρώπους αυτούς. Να βρούμε ποιοι Έλληνες οικονομολόγοι έχουν αρθρογραφήσει για την κρίση και ποιοι έχουν δουλέψει πάνω σε συστήματα πάνω στην κρίση. Πήραμε τους καλύτερους μακροχρηματοοικονομικούς, αλλά δεν είναι και το ζητούμενό μας. Δεν είναι και το ζητούμενό μας. Πάμε παρακάτω. Ότι ήταν σωστή η σύνθεση του ΣΟΕ, εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Αν θεωρούμε το πρόβλημα της κρίσης στην Ελλάδα το 2009 ήταν η σύνθεση του ΣΟΕ, οκ, πάω πάσο. Αλλά να πάμε λίγο παρακάτω για να δούμε. Ήταν ένα από τα παραδείγματα για την αμφισημία σας από τον Οκτώβριο μέχρι τον Ιανουάριο, Φεβρουάριο του 2010. Να ρωτήσω λοιπόν το Γιάννη, μήπως θυμάται τον προϋπολογισμό που καταθέσαμε τρεις εβδομάδες μετά την ανάληψη της κυβέρνησης. Τι έλεγε ακριβώς για τη μείωση του ελλείμματος. Τι μείωση του ελλείμματος προέβλεπε, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, Γιάννη. Γιατί το ρωτάτε αυτό, δεν καταλαβαίνω. Το ρωτώ, γιατί όλοι λένε δεν πήρατε μέτρα γρήγορα. Ενώ στην πράξη καταθέσαμε ένα προϋπολογισμό τρεις εβδομάδες μετά την ανάληψη διακυβέρνησης, με μείωση του ελλείμματος 4 μονάδες. Ναι, άρα τι δεν καταλάβαμε την κρίση. Καταλάβαμε πολύ καλά την κρίση. Και γι' αυτό καταθέσαμε αυτό το προϋπολογισμό. Αυτό ήταν μια ευχή, κύριε Παπαγουσταντίνου. Όχι, ένας προϋπολογισμός έχει και μέτρα μαζί. Ότι όλα τα μέτρα που είχατε στο προϋπολογισμό είχατε και παροχές στο συγκεκριμένο προϋπολογισμό. Ναι, οι παροχές ήταν 500 εκατομμύρια και τα μέτρα ήταν 8 δις. Προσπαθούσατε να περπατήσετε σε δύο βάρκες. Να ξαναπώ, οι παροχές ήταν τα 500 εκατομμύρια και τα μέτρα ήταν 8 δις. Τα μέτρα σας όμως. Άρα λοιπόν υπήρχε μία μείωση του ελλείμματος. Εσείς θέλετε να μου πείτε τώρα ότι ο προϋπολογισμός ήταν αξιόπιστος. Συνεπώς υπήρχε... Ήταν αξιόπιστος προϋπολογισμός εκείνος. Ο προϋπολογισμός αυτός ήταν αξιόπιστος, ναι. Δεν τον μετανιώνετε. Ως προς τι? Ως προς τη σύνθεσή του, δηλαδή ως τη συγγραφή του. Δηλαδή, αν μπορούσατε να πάτε με μία μηχανή του χρόνου πίσω και να το ξαναγράψετε, θα γράφατε τον ίδιο προϋπολογισμό? Προσθέσαμε μέτρα το Γενάρη και το Φλεβάρι. Προφανώς δεν άξιζε το χαρτί πάνω στο οποίο είχε γραφτεί ο συγκεκριμένος προϋπολογισμός. Αυτό έχει υποθεί για όλους τους προϋπολογισμούς του κράτους τα τελευταία. Όμως εγώ παρατηρώ. Ήταν παράδειγμα. Παρατηρώ ότι είναι ένας προϋπολογισμός ο οποίος εκτελέστηκε και ο οποίος κατέληξε και σε μία μείωση του ελλείμματος 5,2 μονάδες του ΑΕΠ. Εγώ δεν ξέρω πάρα πολλούς άλλους υπουργούς οικονομικών οι οποίοι να έχουν κάνει ένα προϋπολογισμό ο οποίος εκτελέστηκε καλύτερα ακόμη και από ό,τι είχε προϋπολογιστεί και έχει μειώσει το έλλειμμα 5,2 μονάδες με ένα συγκεκριμένο Συμβούλιο Οικονομικών Εμπειρογνωμόνων, εν πάση περιπτώσει. Γιατί ωραία είναι τα λόγια, αλλά όλοι κρινόμαστε από τις πράξεις μας. Λοιπόν, στο τέλος του 2010 καταλήξαμε με μία μείωση του ελλείμματος 5,2 μονάδες, που ήταν και το βασικό ζητούμενο για να μπορέσει η χώρα να σταθεί όρθια και να συνεχίσει να χρηματοδοτείται. Αυτό σημαίνει ότι πάρθηκαν μία σειρά από μέτρα τα οποία και απέδωσαν. Έγινε λόγω των μέτρων που εισήχθησαν, τα οποία δεν προβλεπόντουσαν από τον προϋπολογισμό. Όχι, λάθος. Λόγω των περικοπών του μνημονίου. Λάθος. Ένα μεγάλο μέρος των μέτρων αυτών προβλεπόντουσαν και στον προϋπολογισμό. Προσθέθηκαν και άλλα. Επιτρέψτε. Ναι, προσθέθηκαν και άλλα τόσο πολλά που ο αρχικός προϋπολογισμός στον οποίο αναφέρεστε δεν είχε καμία απολύτως σχέση με αυτό που είπατε. Να ρωτήσω κάτι. Η πρόταση σου ήταν ότι το Δεκέμβρη του 2009 έπρεπε να κάνουμε μειώσεις μισθών και συντάξεων. Όχι, βεβαίως. Άρα λοιπόν, όλοι όσοι λένε δεν πήρατε αρκετά γρήγορα μέτρα, πρέπει να μας εξηγήσουν γιατί μέτρα λένε. Να σας πω εγώ. Έχω ακούσει, θα τον έχετε ακούσει και εσείς, το έχει πει πάνω από μία φορά, τον Όλι Ρεν, επίτροπο, ο οποίος μάλλον ξέρει το τι γίνεται και στη χώρα, αλλά και τι τους είχατε πει, ότι εμείς τους είπαμε να κόψουν κράτος και να πιάσουν τη φοροδιαφυγή, ας το λέω απροσεκτικά και πολιτικά, και αυτοί έκοψαν μισθούς
και πρόσθεσαν φόρους. Αυτή είναι η κριτική που έχει κάνει όλη η ΡΕΝ και αρκετοί άλλοι στην Ευρώπη. Δηλαδή, δεν, η αδυναμία σας να κόψετε κράτος, η αδυναμία σας να πιάσετε τη φοροδιαφυγή, η αδυναμία σας να μειώσετε το πασοκικό κράτος ή το νεοδημοκρατικό κράτος, δηλαδή το κράτος που συνδέεται με τα κόμματα εξουσίας, σας οδήγησε στο να κόψετε συντάξεις και να προσθέσετε συνέχεια φόρους. Ωραία. Τι είναι το κράτος? Τι είναι το κράτος? Το έχετε ακούσει από τους... Το έχετε ακούσει, λέω, όχι μόνο από πολιτικούς. Ναι. Το έχετε ακούσει και από ανθρώπους στην Ευρώπη αυτό. Ναι, και να πω ότι υπάρχει ένα κομμάτι αλήθεια σε αυτό. Αλλά τι είναι το κράτος? Το κράτος είναι δαπάνες για μισθούς και συντάξεις. Το κράτος είναι δαπάνες για κοινωνικά πράγματα. Έτσι, δηλαδή αυτά που δίνει στις συντάξεις του ιδιωτικού τομέα, προνοιακά επιδόματα κ.ο.κ. Και το κράτος είναι καταναλωτικές δαπάνες. Έτσι. Λοιπόν, κόψαμε παντού. Και στις μισθούς και συντάξεις, και στα κοινωνικά, και στις καταναλωτικές δαπάνες. Στις καταναλωτικές δαπάνες μόνο κόψαμε 2 δις. Μία από τις 70 εταιρείες του δημοσίου που έπρεπε να κλείσουν και τις συζητάμε 2 χρόνια, δεν έκλεισε εκείνη την περίοδο. Δεν θα διαφωνήσω σε αυτό, αλλά και ήμουν από αυτούς που ήθελαν να γίνει μια πιο γρήγορη μείωση και κλείσιμο και εξορθολογισμών μία σειρά από παρόμοιους οργανισμούς. Αλλά όμως να ξέρουμε και τι λέμε. Όταν κλείνουν οργανισμοί, απολύονται και άνθρωποι. Ναι. Και όταν, στο δημόσιο, όταν, διάλογο, όταν... Στο δημόσιο διάλογο έχουμε και την τάση να λέμε να μειωθεί το κράτος, να είναι λιγότερο σπάταλο και ούτω καθεξής, αλλά με το που αγγίζουμε κάποιους ανθρώπους, γιατί είναι απόφευκτο είναι αυτό, μετά λέμε «Α, μαζικές απολύσεις στο δημόσιο». Ναι. Πρέπει και εμείς να αποφασίσουμε τι θέλουμε, έτσι. Ναι. Ενώ ότι είναι σαφές ότι αν πεις στον κόσμο ότι υπάρχουν στη χώρα 6 νομίζω εταιρείες που ασχολούνται με τους σεισμούς που έχουν συμβεί τα τελευταία 50 χρόνια σε διάφορες περιοχές της χώρας, δεν θέλω να στιγματίσω μία περιοχή, και ότι εκεί υπάρχει μία επιχείρηση ολόκληρη του δημοσίου για να εξετάσει τα θύματα του θυμού, του σεισμού που έχει γίνει πριν 30 χρόνια, είναι σαφές ότι είναι από τα πρώτα τμήματα που θα κόψεις. Αυτό και κάποια άλλα. Δηλαδή δεν θα πας να κόψεις από τους βρεφονηπιακούς σταθμούς της επαρχίας προσωπικό. Θα κόψεις από αυτό που λέμε ξύγκι, αυτό που λέμε αργόσχολη, αυτό που λέμε πελατειακό κράτος. Από αυτό θα κόψεις. Και νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ, όχι μόνο γιατί έχετε εσείς την αδυναμία, και αυτό είναι σωστό που λέτε, δεν ήταν δικό σας μόνο πρόβλημα, επειδή το ΠΑΣΟΚ δεν ήθελε να σπάσει αυγά σε διάφορες περιοχές, έκοβε οριζοντίως. Όχι απλώς. Όχι απλώς δεν ήταν δικό μας μόνο πρόβλημα, αλλά να θυμίσουμε ότι οι δαπάνες, τις οποίες μετά κληθήκαμε να κόψουμε, διπλασιάστηκαν τα τελευταία 5 χρόνια, έτσι. Από το 4 μέχρι το 9 έχουμε διπλασιασμό των δαπανών του κράτους. Έχουμε διπλασιασμό της κατακεφαλής δαπάνες για κάθε δημόσιο υπάλληλο. Έχουμε εμένα να πηγαίνω στο Eurogroup και κάθε φορά να έρχεται ο διοικητής Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και να μου δείχνει την εξέλιξη της δαπάνης για τους μισθούς στο δημόσιο στην Ελλάδα και την αντίστοιχη εξέλιξη στη Γερμανία τα τελευταία 10 χρόνια και να έχει ένα διπλασιασμό στην Ελλάδα και να έχουν αυξηθεί μόνο 20% στη Γερμανία. Και να μου λέει πώς γίνεται. Πόσους μήνες, κύριε Παπακοσταντίνου, κάνατε μπρος-πίσω στην καταπολέμηση της φοροδιαφυγής, της φανερής φοροδιαφυγής και των χρημάτων που υπήρχαν στο εξωτερικό? Να ρωτήσω κάτι, έτσι, γιατί δεν υπάρχει ευκολότερο πράγμα από το να λέμε να καταπολεμήσουμε τη φοροδιαφυγή. Έτσι. Ναι. Δεν υπάρχει και δυσκολότερο πράγμα να το κάνουμε, γιατί είναι κάτι το οποίο έχει μπει μέσα σε όλη την ελληνική οικονομία, στο οποίο συμμετέχει ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς με τους εαυτούς μας. Πολύ μεγάλο μέρος. Και το οποίο χτίστηκε σε μία 30 ετία. Εγώ όταν κάθισα με την Τρόικα. Και διπόλυτα τμήματα του πληθυσμού συμμετέχουν. Συμμετέχουν οι δημοσιογράφοι, οι δικηγόροι, οι γιατροί, οι καθηγητές. Δεν αφήσετε κανείς αυτό. Όταν λοιπόν καθίσαμε. Όταν αλλά προσέξτε, ναι. Κάνατε πόσους μήνες κάνατε για να βγάλετε μία δικαστική απόφαση για ανθρώπους που έχουν κατακλέψει το κράτος φορολογικά. Κύριε Ζαβδαράκη, μην τα χρεώνετε όμως όλα στην κυβέρνηση και στον Υπουργό Οικονομικών. Υπάρχει και διάκριση των εξουσιών σε αυτή τη χώρα. Η κυβέρνηση τα χρεώνω. Όχι, διότι υπάρχει και η δικαιοσύνη με τους μηχανισμούς της, με τους δικαστές της, με την αδυναμία της να πάρει αποφάσεις, με την αδυναμία της να βάλει κόσμο στη φυλακή, ενώ υπήρχε το θεσμικό πλαίσιο. Και εμείς, ξεκινώντας από το Γενάρη, περάσαμε μία σειρά από νόμους και πολλούς από αυτούς πολεμήθηκαν
και δεν του ψήφισε και κανένα άλλο κόμμα εκτός από εμάς, για να κάνουμε ευκολότερη τη ζωή της δικαιοσύνης, να μην έχει δικαιολογίες, για να μπορέσει επιτέλους κάποιος φορολογικός να πάει στη φυλακή. Και μπορεί τώρα αρχίζουν να διακόψουν λέγοντας ότι ο κ. Κωνσταντίνου έχει δίκιο εδώ. Ότι το πρόβλημα, η απίστευτη κατάσταση του ελληνικού κράτους εξελίσσεται σε όλους τους τομείς και στις τέσσερις εκφάνσεις της εξουσίας, μέχρι και στον τύπο, Σταύρο μου, έτσι. Προφανώς, όταν είσαι υπουργός οικονομικών και δεν έχεις δικαστήρια τα οποία να μπορούν να αποφανθούν σε λιγότερα από 5 χρόνια για περιπτώσεις φοροδιαφυγής, καταλαβαίνεις... 150.000 εκκρεμείς φορολογικές υποθέσεις στα δικαστήρια. Εγώ το καταλαβαίνω και το σέβομαι και το εκτιμώ αυτό. Όμως, κύριε Κωνσταντίνο, εγώ θα επιμείνω στο μεγάλο ζητούμενο. Είχατε την κακή τύχη, και δεν φταίτε εσείς γι' αυτό, να βρεθείτε στο τιμόνι της ελληνικής οικονομίας στην πιο δύσκολη τη στιγμή τα τελευταία 60 χρόνια. Αυτό που, για το οποίο σας ψέγω, και το κάνουμε μόνο, δεν το κάνω καθόλου ευχάριστα, πραγματικά στεναχωριέμαι, είναι ότι δεν αναγνωρίσατε τη φύση της κρίσης. Θεωρήσατε ότι μπορούμε να την ξεπεράσουμε κάποια στιγμή με ένα μεγάλο τεράστιο δάνειο υπό όρους αυτό που λένε οι Αγγλοσάξονες expansionary contraction, αναπτυξιακής λιτότητας. Δυστυχώς, ούτε την αναπτυξιακή λιτότητα, που εγώ δεν την πιστεύω, εγώ θεωρώ ότι όταν έχεις ένα αποτυχημένο κράτος είναι αδύνατο να ξεφύγεις από αυτό μέσα από περικοπές, όσο αποτελεσματικά ή μη αποτελεσματικά και να τις κάνεις. Αλλά ακόμα και να την πίστευα, την περασμένη εβδομάδα συνέτρωγα με τον Πολ Μάρτιν, τον ξέρετε φαντάζομαι, τον τέος πρωθυπουργό και βεβαίως οικονομικό, υπουργό οικονομικών του Καναδά, ο οποίος είναι ο πάπας αυτής της θεωρίας. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος επέβαλε στον Καναδά αυτή την αναπτυξιακή λιτότητα το 1995 με μεγάλη επιτυχία. Και μου είπε ότι η δική σας παρουσία στο Υπουργείο Οικονομικών, χωρίς να αναφερθώ εγώ στο όνομά σας καθόλου, είναι ό,τι χειρότερο για έναν άνθρωπο σαν και εκείνον που πιστεύει στη λιτότητα. Γιατί μου λέει, εσύ και εγώ διαφωνούμε στα θέματα λιτότητας. Αλλά εγώ, ως κάποιος που πιστεύω στη λιτότητα, ότι μπορεί να αποτελέσει μοχλό για την έξοδο από την κρίση, όπως συνέβη στον Καναδά, βέβαια παραδέχθηκε ότι στην περίπτωση της Ελλάδας λόγω ευρωζώνης τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα, θεώρησε το παράδειγμά σας ως παράδειγμα προς αποφυγή. Και είχε και ένα συγκεκριμένο σκεπτικό με το οποίο ταυτίζομαι. Συνεχώς κάνατε δηλώσεις. Ένα πράγμα είπατε, το οποίο ήταν απόλυτα σωστό κάποια στιγμή στην αρχή της κρίσης. Και πραγματικά το χειροκρότησα και το είχα πει και στο BBC, ότι επιτέλους άκουσα κάτι πολύ σωστό να λέγεται. Ότι το μεγαλύτερο έλλειμμα της Ελλάδας είναι έλλειμμα αξιοπιστίας. Και τι κάνατε μετά? Μία σειρά, μία αλληλουχία δηλώσεων που η ζωή της διάψευδε μέσα σε 2 εβδομάδες. Και παράλληλα, αυτό που κάνατε, ότι βάλατε, εισήγατε μέτρα λιτότητας, τα οποία τα εισήγατε με δόσεις, αυτό ήταν που ο Πολ Μάρτιν θεώρησε ότι ήταν, αν θέλετε, εγγύηση αποτυχίας ενός τέτοιου προγράμματος. Οπότε τι θέλω να πω? Υπάρχουν 2 απόψεις. Υπάρχει η δική μου που ξέρω ότι είναι λίγο πολύ ριζοσπαστική. Θεωρώ και θεώρησα από το Δεκέμβριο του 2009, Ιανουάριο του 2010, και το έγραψα και στο πρώτο Σταύρο, ότι το ελληνικό δημόσιο πτώχευσε και ότι δεν πρέπει να το αντιμετωπίζουμε ως μια κρίση ρευστότητας, όπως κάνατε εσείς ζητώντας ένα μεγάλο δάνειο. Αλλά πέραν αυτού, ξεχάστε αυτό που λέω εγώ. Αν πιστεύατε πραγματικά στην αναπτυξιακή λιτότητα, κάτι που δεν το δείχνατε με τον προϋπολογισμό που αναφέρατε προηγουμένως, έστω και όταν το πιστέψατε, έπρεπε να σιγουρευτείτε ότι από εκεί και πέρα οι δηλώσεις που κάνετε θα επιβεβαιώνονται από την πραγματικότητα. Και όχι να λέτε κάθε 2 εβδομάδες θα βγούμε στις αγορές. Και το δεύτερο, τα μέτρα λιτότητας να εφαρμοστούν και να εισαχθούν μία φορά. Δεν μπορείτε συνέχεια να πηγαίνετε στο μισθωτό και στο συνταξίουχο και να του κόβετε κάθε μήνα, κάθε δεύτερο μήνα και να περιμένετε ότι αυτό θα δημιουργήσει τις συνθήκες συνένεσης για αυτήν την αναπτυξιακή λιτότητα. Αυτή είναι η τεράστια αποτυχία. Διακρίνω σε αυτά που λέει ο Γιάννης μία σειρά από αντιφάσεις που νομίζω χρήσιμες να τις δούμε. Καταρχάς, από ό,τι καταλαβαίνω, η πρόταση θα ήταν να πάμε και να κόψουμε μισθούς και συντάξεις κατά 30% αμέσως, με τη μία. Έτσι, γιατί αυτό θα σήμαινε το να μην πάει κανένα σταδιακά. Και να αυξήσουμε όλους τους φόρους εκεί που τους αυξήσαμε, με τη μία. Δηλαδή να πάμε τότε, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Γενάρη, να αυξήσουμε όλους τους φόρους εκεί που είναι σήμερα και να κάνουμε όλες περικοπές, μισθούς, συντάξεις, προνοιακά επιδόματα, επικουρικές συντάξεις, όλα με τη μία. Πέρα από το γεγονός ότι δεν υπήρχε όλη η πληροφόρηση για να γίνει αυτό, νομίζω πως αυτό θα έστελνε την οικονομία σε μια ακόμη βαθύτερη ύφεση από εκεί που πήγε, διότι θυμίζω ότι η οικονομία το 2010 είχε την ίδια ύφεση που είχε και το 2009.
Μείον 3,2 έπεσε το 9, μείον 3,5 έπεσε το 10. Και αυτό παρά το γεγονός το 10, μειώσαμε και το έλλειμμα 5 μονάδες. 5,2. Είναι σημαντικό. Αλλά το βασικό σημείο στο οποίο θέλω να απαντήσω, γιατί αυτό είναι μια κριτική την οποία ακούω πολύ και νομίζω πως αυτή αξίζει κανένας να την κουβεντιάσει, είναι το ζήτημα εάν και πότε έπρεπε να υπάρχει στροφή από την αντίληψη ότι εδώ δεν έχουμε μια κρίση ρευστότητας, αλλά έχουμε μια κρίση χρέους. Λοιπόν, καταρχάς δεν λειτουργεί κανένας εν κενό. Λειτουργεί κανένας στο πλαίσιο μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης με τρεις θεσμικούς παράγοντες, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, Ευρωπαϊκή Επιτροπή, Ευρωπαϊκή Εθνική Τράπεζα, που οτιδήποτε είχε να κάνει και αφορούσε αναδιάρθρωση ή έστω και επιμήκυνση του χρέους, μέχρι ότου φτάσαμε στις αρχές του 2011, όχι απλώς ήταν ανάθεμα, αλλά σηκωνόντουσαν και έβγαιναν από την αίθουσα όποτε τολμούσε κάποιος να το πει. Δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει αναγνώριση ότι είχαμε μία κρίση χρέους και όχι απλώς μία κρίση ρευστότητας εκείνη τη στιγμή, διότι η χώρα, γιατί τι σημαίνει, άμα δεχτείς ότι έχεις μία κρίση χρέους, τι σημαίνει, ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο, άρα πρέπει να το κουρέψεις, έτσι. Το κούρεμα του χρέους, μονομερός, είναι προφανές ότι δεν μπορούσε να γίνει, γιατί αν γινόταν μονομερός θα καταστρεφόμασταν, και άρα θα έπρεπε να έχει τη συνένεση των υπολείπων, των πιστωτών μας. Όταν η χώρα δεν έχει καν δείξει ότι μπορεί να πλησιάσει στο να έχει πρωτογενές πλεόνασμα, γιατί κούρεμα του χρέους μιλάμε, με τι αξιοπιστία μπορούσε κανένας να αρθρώσει επισήμως κάτι τέτοιο, και αν έβγαινε τότε, αν έκανε το τεράστιο λάθος η ελληνική κυβέρνηση, αντί να λέει αυτά που έλεγε και να μιλήσει τότε για κρίση χρέους, κρίση βιωσιμότητας χρέους και ανάγκη κουρέματος, τότε την επόμενη μέρα θα είχαν χαθεί και όλα τα υπόλοιπα που είχαν μείνει μέσα στο ελληνικό τραπεζικό σύστημα, γιατί θα αδειάζαν οι ελληνικές τράπεζες. Γιατί τότε η αντίδραση από τους Ευρωπαίους εταίρους μας ήταν ότι δεν υπάρχει περίπτωση. Πάρτε αυτό το δάνειο για 3 χρόνια και βλέπουμε. Έτσι. Δηλαδή, όσο για την επιστολή. Είναι σαν να μου λέτε, όχι, να σταματήσουμε εδώ γιατί αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Και θέλω μια απάντηση από τον Γιάννη. Είναι σαν να μου λέτε ότι έχει δίκιο ο Γιάννης για αυτή την κριτική, αλλά η πολιτική και μάλλον και οι σχέσεις της χώρας με τους δύο ισχυρούς εταίρους μας εκείνη τη στιγμή δεν επέτρεπαν άλλη πολιτική. Αυτό εγώ κατάλαβα. Να το πω λίγο διαφορετικά και μετά να σχολιάσει και ο Γιάννης. Ήμασταν σε ένα περιβάλλον όπου κανένας δεν δεχόταν ότι το ζήτημα είναι θέμα βιωσιμότητας χρέους και όχι ρευστότητας. Και δεύτερο, εάν κανένας από τους θεσμικούς εταίρους, έτσι, κανένας από τους... Το είπατε αυτό. Έτσι, το είπατε. Και δεύτερον, αυτό που σε μεγάλο βαθμό οδήγησε στο να έχουμε τελικά μία κρίση βιωσιμότητας χρέους ήταν και οι αποφάσεις που πάρθηκαν σε ευρωπαϊκό επίπεδο και αυτό που έγινε εκτός Ελλάδας μετά τον Νοέμβριο. Δηλαδή, η περίφημη απόφαση Ντοβίλ για την δυνατότητα, όχι δυνατότητα, την υποχρέωση αναδιάρθρωσης του χρέους μετά το 2013, που κατέστρεψε τα κίνητρα των ιδιωτών στον επενδύουν σε ελληνικά ομόλογα και ενώ έπεφτε το spread από το Μάιο μέχρι τον Οκτώβριο αναστράφηκε και μετά μπήκαν Ιταλία και Πορτογαλία μέσα στο μνημόνιο και φάνηκε πλέον ότι έχουμε μια κρίση απολύτως συστημική. Άρα και αυτό ήταν που δυναμίτησε τελείως την όποια ελπίδα έχει η χώρα να την γλιτώσει χωρίς να κάνει την αναδιάρθρωση του χρέους ή μια πιο απαλή, απλή επιμήκυνση όπως ήταν οι αρχικές σκέψεις. Γιάννη. Ωραία, θα απαντήσω σε δύο πολύ σημαντικά ζητήματα τα οποία μόλις έθεσε ο κ. Παπακοσταντίνη. Το πρώτο, μίλησε για δικές μου αντιφάσεις. Δεν είπαμε αντιφάσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και σωστά αυτά που λέω, γιατί οι χειρότεροι φανατικοί δεν έχουν αντιφάσεις. Ποιο είναι το πρώτο σημείο. Αυτό που λέω είναι ότι το Δεκέμβριο του 2009, Ιανουάριο 2010, δύο ήταν οι αναγνώσεις της κατάστασης που αντιμετωπίζαμε, οι οποίες έστηκαν, είχαν μια λογική συνέπεια. Η μία ήταν, θεωρώ η δική μου, αυτό που λέω ότι είναι θέμα πτώχευσης, και άρα έπρεπε να δηλωθεί η πτώχευση, και θα επανέλθω σε αυτό. Η δεύτερη είναι αυτή της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της κυρίας Μέρκελ, του κυρίου Σαρκοζή και ίσως και του κυρίου Παπακοσταντίνου, όπως φαινόταν τότε, εκείνη την περίοδο, και του κυρίου Παπανδρέου, η οποία λέει ότι η κατάσταση είναι διαχειρίσιμη, ότι επειδή ακριβώς είναι πρόβλημα ρευστότητας και θα γίνει η διαχείρισή της με το δανεισμό και παράλληλα λιτότητα και διορθωτικές αλλαγές. Και εγώ τι λέω. Λέω ότι έστω ότι εγώ έχω άδικο. Εάν θέλαμε να εφαρμόσουμε τη δική σας πολιτική, τη δική σας λογική, που δεν είναι η δική μου,
τότε ο Πολ Μάρτιν έχει δίκιο. Οι περικοπές έπρεπε να γίνουν όλες μαζί και η απάντηση είναι ότι δεν θα γινόταν 30% γιατί θα χρειάζεται. Αυτό που λέει ο Μάρτιν είναι ότι αν δεν τις κάνεις νωρίς, κάνεις λιγότερες. Μπορείς να αποδράσεις με μικρότερες. Όταν τις κάνεις με δόσεις, δεν σταματάνε και καταραίει όλο το επικοδόμημα όπως καταραίει η ελληνική κοινωνική οικονομία σήμερα. Τώρα, ας έρθουμε στη δική μου την άποψη που ο κ. Κωνσταντίνου την κρίνει ως παρακινδυνευμένη, ως μια άποψη που δεν μπορούσε να σταθεί στην Ευρώπη. Ως καταστροφική την κρίνω. Καταστροφική και παρακινδυνευμένη και ότι οι εταίροι μας θα φεύγαν από την αίθουσα. Καταστροφική για τη χώρα, όχι γιατί για τους εταίρους. Έτσι, για να καταστροφική για τη χώρα, το ξέρω ότι αυτό θεωρείται. Εγώ θεωρώ ότι η αλήθεια δεν είναι ποτέ καταστροφική. Η αποφυγή της είναι καταστροφική. Εάν έχω άδικο ότι το ελληνικό δημόσιο δεν είχε πτωχεύσει, δεν ήταν θέμα insolvency, αλλά ήταν θέμα liquidity, τότε έχω άδικο. Και θα ήταν καταστροφικό να προβούμε σε μια δήλωση πτώχευσης, εάν δεν ήταν ζήτημα πτώχευσης. Εγώ θεωρώ ότι η ιστορία έχει αποδείξει ότι είναι ζήτημα πτώχευσης. Και το έχει αποδείξει χωρίς δεύτερη συζήτηση. Αλλά τέλος πάντων, αυτό είναι θέμα ερμηνείας. Εάν έχω δίκιο, σε εκείνη τη χρονική στιγμή, κύριε Παπακωνσταντίνου, αυτό που είχε ανάγκη η Ελλάδα είναι μια ηγεσία που δεν είχε. Μια ηγεσία η οποία θα κοιτάξει τους εταίρους μας στα μάτια και θα τους πει: ξέρετε κάτι. Εμείς είμαστε 4-5 μήνες κυβέρνηση. Υπάρχει μια συνέχεια στο ελληνικό κράτος, άρα φέρουμε την ευθύνη των τελευταίων 150 ετών, αλλά παράλληλα φέρουμε και μια ευθύνη απέναντι στους λαούς της Ευρώπης, από τους οποίους ζητούμε την αρρωγή τους. Και πρέπει να τους πούμε την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι αυτή. Και δεν θα δεχτούμε ένα τεράστιο, μεγαλύτερο δάνειο στην ιστορία. Μάλιστα με αυτά τα επιτόκια που μας προτείνεται, όταν είναι σίγουρο ότι η πορεία αποπληρωμής που εσείς προδιαγράφετε είναι εσφαλμένη. Και εκεί χρειάζεται γερά νεύρα και χρειάζεται μια πολιτική ηγεσία που θα χτυπήσει τη γροθιά της στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με την Ευρώπη και δυστυχώς δεν ήσασταν εσείς αυτή η ηγεσία. Δυστυχώς. Φοβούμαι ότι η ελληνική ιστορία είναι γεμάτη από επεισόδια τύπου χορού του Ζαλόγκου, Κούγκι και έτσι, παρομοίων εθνικών εξάρσεων που όμως οδήγησαν και στις μεγάλες καταστροφές. Εάν λοιπόν το Δεκέμβρη, το Γενάρη ακολουθούσαμε αυτή την πρόταση του Γιάννη και πηγαίναμε και ανακοινώναμε στους Ευρωπαίους ότι εμείς στην πράξη θεωρούμε ότι το κράτος μας χρεοκόπησε. Mm-hmm. Την επόμενη μέρα το πρωί θα έπρεπε να κατεβάσουμε το στρατό και την αστυνομία για να φυλάξει τις τράπεζες όπου ο κόσμος θα συνέρεε κατά χιλιάδες και εκατοντάδες χιλιάδες για να σηκώσει τα λεφτά του. Διότι ένα κράτος το οποίο δηλώνει επισήμως ότι στο τέλος του μήνα, όταν δεν ίσχυε γιατί μπορούσαμε και από ό,τι φάνηκε εξακολουθούμε και μπορούμε με όλες τις δυσκολίες και με τις κουτσουρεμένες συντάξεις που δίνονται. Αν λοιπόν το κράτος δήλωνε την επόμενη μέρα το πρωί ότι δεν μπορούσε να πληρώνει μισθούς συντάξεις, να εγγυάται ελάχιστες δημόσιες υπηρεσίες, τότε είναι προφανές ότι μπροστά σε μια παρόμοια παραδοχή θα κατέρεε τελείως όλο το σύστημα εμπιστοσύνης που έχουν οι πολίτες απέναντι στην πολιτεία. Και θα κατέρεε κοφαντικά. Θα κατέρεε με το να έχουμε κόσμο να σκοτώνεται στους δρόμους. Και δεν το δραματοποιώ έτσι για να κάνω εφέ, διότι αυτά τα έχουμε δει σε άλλες χώρες και έχουμε δει τι ακριβώς συμβαίνει. Αυτό συμβαίνει. Σε 2-3 μέρες έχει σταματήσει η οικονομία. Δεν μπορείς να κάνεις εισαγωγές, δεν μπορείς να φέρεις πετρέλαιο, δεν μπορείς να εισάγεις φάρμακα, δεν μπορείς να παράσχεις τα βασικά και διαλύεται. Αν νομίζουμε ότι σήμερα ο ελληνικός ιστός έχει προβλήματα, τότε διαλύεται τελείως. Δεν μπορούμε να κάνουμε εισαγωγές πετρελαίου. Δεν είμαστε στην δραχμή πλέον. Κύριε Παπακωνσταντίνου, αν τον Ιανουάριο του 2010 ο κύριος Παπανδρέου στη Σύνοδο Κορυφής είχε ανακοινώσει στους Ευρωπαίους ποια είναι η πραγματικότητα. Και είχε πει ότι το ελληνικό δημόσιο μετά τον Απρίλιο-Μάιο είχε τη δυνατότητα να επιβιώσει μέχρι τότε και να κάνει τις πληρωμές του, τουλάχιστον εσωτερικά. Θα ανακοινώσει. Για να μπορέσει μέχρι τότε, θα πρέπει να μπορέσει να δανείζεται. Όχι στις συντάξεις. Έτσι. Γιάννη, δανειζόμασταν Γενάρη, Φλεβάρη, Μάρτιο, Απρίλιο. Δανειζόμασταν. Για να μπορούμε να δανειστούμε, πρέπει να είχαν ανοιχτές αγορές. Αν βγαίναμε το Γενάρη και λέγαμε ότι παιδιά δεν έχουμε, θα είχαμε δυνατότητα, θα υπήρχαν αγορές για να δανειζόμαστε. Εγώ πιστεύω ότι τον Ιανουάριο πρέπει να έχει γίνει μια τελευταία έκδοση ομολόγων και από εκεί και πέρα, μέσα σε 2-3 εβδομάδες, η συζήτηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα ήταν εντελώς διαφορετική από αυτή που ήταν, αν κάναμε αυτό που έπρεπε. Και ξέρετε κάτι, δεν αναφέρομαι σε πόκερ και δεν αναφέρομαι σε μπλόφα,
αναφέρομαι στην αλήθεια. Η αλήθεια ποτέ δεν ήταν η στρατηγική μπλόφα. Στο πόκερ, όταν λες, όταν προσποιείς ότι έχεις άσο και έχεις εφτάρι, μπλοφάρεις, λέγοντας ψέματα. Ή κάνοντας ότι έχεις κάτι που δεν έχεις. Εγώ θεωρώ, αν εσείς θεωρείτε ότι ήταν βιώσιμη η κατάσταση, καλώς πράξατε. Εγώ θεωρώ ότι δεν ήταν και αποδείχθη ότι δεν είναι. Και ότι τελικά η κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε τώρα είναι πολύ χειρότερη όσο αφορά για το θέμα των τραπεζών. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ λεπτό θέμα και συμφωνώ μαζί σας ότι δεν πρέπει ποτέ κανένας να παίζει με την οικονομική πολιτική με έναν τρόπο που να δίνει οποιαδήποτε έναυσμα σε μια τέτοια σε ένα bank run, σε μια τέτοιου είδους κατάσταση έξω από τα τραπεζικά καταστήματα. Όμως, μια επικοινωνία στο πλαίσιο της Συνόδου Κορυφής, της πραγματικής κατάστασης, με ένα χρονοδιάγραμμα, το οποίο θα αφορά όχι τους μισθούς, τις συντάξεις, τα πετρέλαια, και ξέρετε, αυτό είναι πολύ παραπλανητικό που λέτε, γιατί έτσι κι αλλιώς οι ιδιώτες παίρνουν πετρέλαια με ευρώ, γιατί δεν βρισκόμαστε στο καθεστώς της δραχμής που πρέπει να πάνε στην Τράπεζα της Ελλάδας να αλλάξουν τις δραχμές με ευρώ, αλλά τέλος πάντων. Με πίστοση το κάνουν όμως συνήθως. Δεν έχουν ούτε σήμερα πίστοση. Υπάρχει πίστοση ναι, σήμερα. Ναι, εξακολουθούμε και μπορούμε. Και έτσι θα μπορούσαμε. Ακριβώς ό,τι συμβαίνει σήμερα. Κύριε Παπαδάκη, έτσι κι αλλιώς φτάσαμε στο default. Το περασμένο μήνα κάναμε default. Και μην μου πείτε ότι ήταν εθελοντικό, όσο εθελοντική ήταν και η κατάθεση του Γαλιλαίου στην Ιερά Εξέταση. Μην συγχαίρουμε τις έννοιες και μην περιτεύουμε και τον κόσμο. Έτσι. Είναι άλλο πράγμα η χρεοκοπία. Είναι άλλο πράγμα η χρεοκοπία και άλλο αυτό το οποίο έγινε. Να είμαστε τουλάχιστον ειλικρινείς σε σχέση με την πραγματικότητα. Καθόλου. Είναι πολύ χειρότερο αυτό που έγινε, κύριε Παπακοσταντίνου. Καταφέραμε να χρεοκοπήσουμε και να κρατήσουμε αυτή τη στιγμή, παρόλο ότι χρεοκοπήσαμε και πυροδοτήθηκαν και τα CDS, έγινε το default κανονικότατα. Έγινε ένα κούρεμα αντίστοιχο με εκείνο της Αργεντινής, γιατί όταν φτάνεις σε present value να έχεις κούρεμα 80%, είναι τεράστιο, είναι πτώχευση με υπερκεφαλαία. Και παρόλα αυτά καταφέραμε, μέσα από την πολιτική της κυβέρνησής σας, αυτά τα δύο χρόνια, και να έχουμε πτωχεύσει και να διατηρούμε ένα τεράστιο χρέος, το οποίο δεν είναι διατηρήσιμο. Άρα θα όλες οι αγορές αυτή τη στιγμή... Ενώ έπρεπε να είχαμε κάνει κούρεμα 100% και να έχουμε πει ότι δεν πληρώνουμε τίποτα και κανέναν. Και πράγμα είπα. Καθυστέρηση. Αυτό, να ρωτήσω έτσι από περιέργεια. Από τη στιγμή που το κράτος δεν έχει ακόμα περισσότερα έσοδα από τις δαπάνες του. Εάν πώς? Δεν έχει πρωτογενές πλεόνασμα. Ναι, ακριβώς. Εάν αύριο το πρωί δήλωνε την αδυναμία του, αυτό δεν σημαίνει ότι εφόσον οι άλλοι θα σταματούσαν να το χρηματοδοτούν, θα έπρεπε ξαφνικά από μια μέρα στην άλλη να βρει αυτά που του λείπουν. Προφανώς. Δηλαδή το 2010, σε αρχές του 2010, όπου είχαμε ένα έλλειμμα ακόμα γύρω στα 30 κάτι δις ευρώ, δεν θα έπρεπε αυτά τα 30 δις ευρώ να τα βρούμε με τη μία. Αυτό δεν θα σήμαινε ότι θα έπρεπε να περικοπούν όταν όλος ο λογαριασμός των μισθών και των συντάξεων είναι 20 και δις. Δεν θα έπρεπε να σταματήσουμε να τις πληρώνουμε τελείως και να βρούμε και άλλα 10 δις που μας λείπανε. Είναι σημαντικό το ερώτημα και αυτό πρέπει να το απαντήσω. Θεωρώ ότι αυτό που έπρεπε να ανακοινώσει ο κ. Παπανδρέου στη Σύνοδο Κορυφής είναι ότι θα γίνει μια καθυστέρηση των πληρωμών μόνο στους δανειστές μας. Το γεγονός ότι δεν θα μπορούσαμε να παραμείνουμε στις αγορές είναι όντως πραγματικό και παράλληλα. Ένα σχέδιο έκτακτης ανάγκης στο Υπουργείο σας, στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, που να βασίζεται σε τρεις άξονες. Ο πρώτος, περικοπές δαπανών που δεν έχουν μεγάλο πολλαπλασιαστή στην οικονομία, που είναι λίγες, το ξέρω, αλλά είναι σημαντικές. Ο δεύτερος άξονας έπρεπε να είναι μια συμπίεση του μισθολογίου, βάναυση από πάνω προς τα κάτω, παίρνεις τον πρώτο, λέξη μην, παίρνεις τον πρώτο μισθό, τον κατεβάζεις το επίπεδο του δεύτερου, παίρνεις αυτούς τους δύο. Τους κατεβάζει το επίπεδο του τρίτου, έως ότι εξοικονομήσει ένα μεγάλο ποσό, όχι από κάτω προς τα πάνω, όπως συνέβη. Και το τρίτο πράγμα που κάνεις είναι ξεκινάς μια διαδικασία επίθεσης φιλίας με τον πολίτη και τη μείωση, όχι αύξηση του ΦΠΑ, γιατί είναι καταπληκτικό ότι αυξήσατε το ΦΠΑ για να, ουσιαστικά να μειώσετε το ρυθμό αύξησης των φορολογικών εισόδων από το ΦΠΑ. Και παράλληλα, έκδοση φορομολόγων με στόχο την δανειοδότηση του ελληνικού δημοσίου και τη δημιουργία μιας διόδου, έτσι ώστε ο Έλληνας που δεν έχει εμπιστοσύνη στις τράπεζες, που δεν είχε και γι' αυτό τα έβγαλε τα χρήματά του στο εξωτερικό, να δανείζει το ελληνικό δημόσιο με επιτόκια που δεν μπορεί να βρει στην αγορά. Υπήρχαν πράγματα που μπορούσαν να κάνετε. Όταν αλλά το ελληνικό δημόσιο. Θα τελειώσω με μια πολύ σύντομη πρόταση. Επιτρέψτε μου να τελειώσω. Ναι, ναι. Δεν θα χρειαζόταν τίποτα από αυτά σε τελική ανάλυση. Μια τέτοια ανακοίνωση του κ. Παπανδρέου στο Συμβούλιο Κορυφής
θα έβαζε την Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια διαδικασία εντελώς διαφορετική από αυτή που μπήκε. Και η οποία είναι καταστροφική όχι μόνο για τη χώρα μας. Είναι καταστροφική για την Ιρλανδία, για την Πορτογαλία, σήμερα για την Ισπανία. Αλλά χρειάστηκε μια ηγετική προσωπικότητα εκείνη τη στιγμή που ο κ. Παπανδρέου δεν είχε, κύριε Παπακοσταντίνου, και δυστυχώς εσείς δεν τον βοηθήσατε. Τρεις παρατηρήσεις. Πρώτη παρατήρηση. Όπως τα λέγαμε στα αγγλικά, the math does not add up. Έτσι, δεν, αυτά τα οποία μας λέει ο κύριος Βαρουφάκης, μας λέει ο Γιάννης, δεν αθροίζουν. Για ένα πολύ απλό λόγο. Κάθε χρόνο το κράτος ξοδεύει γύρω στα 20 τόσα δις για μισθούς και συντάξεις, άλλα τόσα και λίγα παραπάνω για κοινωνικές δαπάνες ή καταναλωτικές. Στο τέλος του ΔΕΚ, του 9, μη συγχωρείτε, βρεθήκαμε με να μας λείπουν 36 δις. Αν λοιπόν το Γενάρη του 11 λέγαμε αυτό πόσα το οποίο... από αυτά ήταν το κοχρεολύσια. Από τα 36 δις. Ναι. Από τα 36 δις τα 10. Άρα μας λείπανε 20 κάτι. Το πρωτογενές έλλειμμα ήταν 24 δις. Έτσι, για να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι. 12 δις ήταν το κοχρεολύσια. Άρα λοιπόν μας λείπανε 24 δις. Αυτά τα 24 δις, εάν κάναμε αυτό το οποίο προτείνει ο Γιάννης, δηλαδή ανακοινώνω από μια μέρα στην άλλη ότι παιδιά πάπαλα, έτσι εμείς σταματάμε και τώρα η προτεραιότητά μας είναι μόνο οι εσωτερικές μας δαπάνες, μας λένε πολύ ωραία. Η προτεραιότητα είναι οι εσωτερικές δαπάνες. Κάντε το. Και εμείς θα λέγαμε ναι, αλλά μας λείπουν 24 δις. Και 24 δις είναι παραπάνω από όλη τη μισθοδοσία και τη συντάξη του δημόσιου τομέα όλες μαζί. Δεν θα πληρώναμε κανένα δημόσιο υπάλληλο, κανένα στο ψυχοδημοσίο και θα μας λείπαν και άλλα 4 δις, γιατί περίπου 20 δις. Άρα λοιπόν. Δεν στέκει. Όπως επίσης και δεν στέκει το γεγονός ότι υπήρχε έστω και μία στο εκατομμύριο σε αυτή την κατάσταση όπου το κράτος έχει το ίδιο αθετήσει τις υποχρεώσεις του και λέει ότι εγώ δεν πληρώνω, να υπάρξει ένας Έλληνας που θα εμπιστευτεί αγοράζοντας ομόλογα. Όταν το ίδιο το κράτος έχει πει ότι εγώ δεν αποπληρώνω, παιδιά, διότι έτσι αποφάσισε. Και το τρίτο, το θέμα της αλήθειας. Κάνετε το ακριβώς το αντίθετο, κύριε Παπακοσταντίνου. Δεν αλήθεια, αποπληρώνετε το τρίτο. Θα αποπληρώνετε την αλήθεια. Είναι το αυτό που κάναμε σήμερα. Την αλήθεια. Αποπληρώσαμε τις τράπεζες και δεν αποπληρώσαμε τους ιδιώτες. Την αλήθεια την είπαμε και την είπε ο κύριος Παπανδρέου πάρα πολύ καθαρά. Βεβαίως και τότε ακόμα το Γενάρη. Μιλάμε για το Γενάρη. Λέει για την αλήθεια, πήγε στο Συμβούλιο Κορφής. Τότε που ξέραμε ότι ήταν 12,5-13% το έλλειμμα, αυτό είπαμε. Βεβαίως τελικά ήταν 16, όπως φάνηκε το Δεκέμβρη, τον Οκτώβριο του 2010. Άρα δεν κρύψαμε κάτι από τους Ευρωπαίους εταίρους, αλλά εμείς να παίρναμε το ύψιστο ρίσκο, να παίξουμε με τη ζωή 10 εκατομμυρίων ανθρώπων, που από τη μια μέρα την άλλη θα βρισκόντουσαν επιξύλου κρεμάμενοι από μία απόφαση και ένα τσαμπουκά, τον οποίο ακούω έτσι πολύ εύκολα μερικούς να τον λένε, δεν νομίζω πως υπάρχει κανένας ο οποίος να το πιστεύει πραγματικά ότι θα απέδιδε. Αυτό μπορεί να το συζητάμε συνέχεια και να μην βγάλουμε αποτέλεσμα. Ο Γιάννης θα έχει γράψει, θα έχει ξαναγράψει, θα συνεχίσει να τα γράφει και εσείς συνεχίζετε να τα λέτε. Να κάνουμε μία προβολή στο μέλλον. Θεωρείτε, επειδή το παν είναι τι αποτέλεσμα έχουν οι πράξεις μας, κύριε Παπακοσταντίνου, έτσι. Δηλαδή, το αποτέλεσμα που ζούμε σήμερα, η κατάσταση που ζούμε σήμερα, είναι για εσάς ελεγχόμενη και είναι βάση του σχεδίου που είχε ο Παπανδρέου πριν 2 χρόνια, ή είμαστε ένα τρένο που έχουν σπάσει τα φρένα και οι εκτροχιασμοί, οι μικροί που είχαμε κίνδυνο να συμβούν, θα μας οδηγήσουν σε ένα μεγάλο εκτροχιασμό? Όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση το γράφει το σχέδιο καθώς προχωράμε. Ναι. Διότι, και σε αυτό είναι ένα σημείο στο οποίο συμφωνούμε με τον Γιάννη Βαρουφάκη, είναι προφανές ότι το οικοδόμημα που είχαμε μέχρι τώρα δεν ήταν ικανό να αντιμετωπίσει παρόμοιες κρίσεις. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί απεγνωσμένα, αλλά με δυστυχώς μεγάλες καθυστερήσεις, με μια πλειοψηφία συντηρητικών κυβερνήσεων που δεν βλέπει πολύ καθαρά μπροστά και δεν θέλει να πάρει πιο γενναίες αποφάσεις, να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση. Αλλά σε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση ζούμε. Ένας άλλος κόσμος, και εγώ θα τον ήθελα, αλλά με αυτούς έχουμε να διαπραγματευτούμε και οι αποφάσεις παίρνονται σε τραπέζια όπου από τους 18-17 που είμαστε στην Ευρωζώνη, όλοι είναι συντηρητικές κυβερνήσεις, πλην ενός. Άρα λοιπόν, το σχέδιο το προχωρά η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά το συνολικό. Εάν με ρωτάτε κατά πόσον με βάση όλα όσα έχουν γίνει μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον με περισσότερη εμπιστοσύνη, η απάντησή μου είναι ναι. Και ξέρω πάρα πολύ καλά πόσο κούφιο ακούγεται αυτό σε κάποιον που έχει χάσει τη δουλειά του, σε κάποιον που κλείνει το μαγαζί του,
και σε κάποιον που δεν έχει να πληρώσει τα δανειά του. Συγγνώμη, καταλαβαίνω πάρα πολύ. Καλά, συγγνώμη, συγγνώμη. Όταν φύγει κάποιος από μια θέση, έχει το χρόνο λίγο να σκεφτεί μερικά πράγματα λίγο παραπάνω. Τι πηγαίνει καλά σήμερα ώστε να είστε αισιόδοξος? Πέρα από τη γενική αλήθεια ότι το έθνος ποτέ δεν πεθαίνει, πείτε μου 2-3 πράγματα, στοιχεία της οικονομίας. Ένα πάρα πολύ βασικό. Δύο θα σας πω. Το πρώτο, μειώσαμε σε 2 χρόνια το έλλειμμα το πρωτογενές κατά 20 δις. Ναι. Δηλαδή, είμαστε πολύ κοντά στο να μην ξοδεύουμε παραπάνω από όσα έχουμε. Αυτό κόβοντας ένα μεγάλο τμήμα της πραγματικής οικονομίας. Κόβοντας παντού. Αλλά δεν υπήρχε άλλος τρόπος να γίνει από το με το πώς έγινε. Μπορεί να διαφωνεί κανένας με αυτό, αλλά είμαστε εδώ έτσι ώστε είμαστε πάρα πολύ κοντά στο να μπορούμε να έχουμε αρκετά έσοδα για όσα χρειάζεται να ξοδέψουμε. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, μέσα σε 2 χρόνια ανακτήσαμε τη μισή ανταγωνιστικότητα από αυτή που έχασε η χώρα την τελευταία δεκαετία. Γιατί το πρόβλημα της χώρας δεν είναι μόνο δημοσιονομικό. Δεν είναι μόνο το γεγονός ότι επί χρόνια ξοδεύαμε παραπάνω από όσα είχαμε και δανειζόμασταν τη διαφορά. Είναι και ένα ζήτημα ανταγωνιστικότητας ελληνικής οικονομίας σε σχέση με τους εταίρους. Ναι, αλλά για να υπάρχει μια χώρα. Μία λέξη. Μία χώρα μέλος της Ευρωζώνης δεν μπορεί να συνεχίσει να είναι όταν έχει έλλειμμα εξωτερικού ισοζυγίου 15% όπως είχαμε το 2008 και το 2009. Δεν γίνεται αυτό. Mm. Αυτό λοιπόν έχει αρχίσει και μειώνεται και ανακτούμε με αυτή την έννοια έχει δημιουργήσει πιο σταθερές βάσεις για τα επόμενα βήματα. Ναι. Αρκεί να έχεις οικονομία. Δηλαδή είναι καλό να βοηθάς την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας, αλλά να μην να μένεις στη δεύτερη λέξη που είναι οικονομία. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η αγορά, αυτό που λέμε αγορά, ή τέλος πάντων ακόμα και η επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα είναι βαθιά τραυματισμένη. Δηλαδή από το μικρομεσαίο επίπεδο μέχρι τους μεγάλους επιχειρηματίες. Να θυμίσουμε όμως ότι δεν είμαστε η μόνη χώρα που πέρασε μέσα από παρόμοιες δυσκολίες. Ναι. Να θυμίσουμε ότι και άλλες, να πάρουμε την περίπτωση Φινλανδίας, η οποία ξεκίνησε με ελλείμματα του τύπου σαν τα δικά μας, έτσι, και η οποία σήμερα έχει μία από τις πιο ισχυρές οικονομίες στην Ευρώπη, αλλά έχει πλεονάσματα και είναι η πιο ανταγωνιστική. Να θυμίσουμε άλλες χώρες και πιο κοντά μας, οι οποίες και την Τουρκία ακόμα, η οποία πέρασε μέσα από μία παρόμοια δυσκολία μείωσης μισθών, μείωσης του ιδιωτικού επίπεδου και τώρα έχει ανακτήσει ανταγωνιστικότητα, έχει αυξηθεί το ΑΕΠ, δημιουργεί θέσεις εργασίας. Δηλαδή δεν είναι το ριζικό μας ότι θα είμαστε μόνοι μας σε μία ύφεση. Από την ύφεση θα βγούμε. Τι βλέπεις από το παράθυρο? Βλέπω πάρα πολύ μακριά πίσω στο παρελθόν τον Τάση τους να λέει για τους Ρωμαίους ότι δημιούργησαν μια έρημο και την ονόμασαν ειρήνη. Κάτι αντίστοιχο ακούω εδώ. Η βασική μου διαφωνία όμως με τον κ. Παπακοσταντίνου αφορά κάτι λεπτό αλλά ιδιαίτερα σημαντικό. Αναφέρεται στην Ευρώπη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωζώνη, ως κάτι εκεί έξω, σαν τον καιρό, σαν το κλίμα. Το οποίο, ας ξεχάσουμε λίγο την κλιματική αλλαγή, εμείς δεν το επηρεάζουμε, απλώς προσπαθούμε να προσαρμοστούμε σε αυτό. Βρέχει, χρειαζόμαστε ομπρέλα. Χιονίζει, πρέπει να ντυθούμε πιο ζεστά. Δεν είναι έτσι, κύριε Κωνσταντίνου. Την Ευρώπη τη συνδιαμορφώνουν και τα μικρά κράτη. Η Ευρώπη δεν θα ήταν αυτή που είναι σήμερα, αν, για παράδειγμα, ο Ανδρέας Παπανδρέου το 1983 δεν είχε ασκήσει βέτο, χτυπώντας τη γροθιά του στο τραπέζι και λέγοντας ότι αν δεν υπάρχει ένας μηχανισμός ανακύκλωσης πλεονασμάτων, που πήρε τη μορφή των μεσογειακών ολοκληρωμένων προγραμμάτων κτλ., δεν θα αφήσει την Ισπανία και την Πορτογαλία να μπουν μέσα. Τηρουμένων των αναλογιών, εκείνο το βέτο του Παπανδρέου τότε ήταν μεγάλη σημασία και ήταν και πολύ μεγάλο το ρίσκο. Και άλλαξε την Ευρώπη. Ναι. Ένα δικό σας βέτο στην ανοησία της λιτότητας με τα τεραστίων δανείων που αποτέλεσε το blueprint που μετά από την Ελλάδα πήγε στο Δουβλίνο, πήγε στην Πορτογαλία κτλ. Θα άλλαζε την Ευρώπη. Εσείς δεν μπορείσατε να διανοηθείτε ότι θα αλλάξετε την Ευρώπη. Θέλατε να είσαστε τα χαϊδεμένα παιδιά της Ευρώπης και το αποτέλεσμα είναι ότι καταστρέψατε και την Ελλάδα και έχετε ξεκινήσει μια διαδικασία αποδόμησης της Ευρώπης. Και αυτό είναι λόγια. Πριν απαντήσετε. Και πρέπει να απαντήσω εδώ γιατί. Θα απαντήσετε. Είπα στην αρχή ότι είναι ένα ενδιαφέρον 20 λεπτό. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα ώρα. Και νομίζω ότι όλοι κάνουν υπομονή και όλοι μας παρακολουθούν. Αλλά επίτρεψέ μου, Γιάννη, μια μικρή παρατήρηση βέβαια. Και βεβαίως ήταν εμπνευσμένη
η πολιτική Παπανδρέου για τα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα, τα περισσότερα εκ των οποίων τα πετάξαμε στη θάλασσα, βέβαια. Έτσι. Δηλαδή, χάσαμε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία ανάπτυξης της εκδόσης. Άλλαξε η Ευρώπη, όμως, Σταύρο. Άλλαξε η Ευρώπη. Έπαψε να είναι μια απλή ένωση δασμών μαζί με μια κοινή αγροτική πολιτική. Έγινε Ευρωπαϊκή Ένωση. Από αυτό το βήμα ενός Έλληνα πολιτικού. Ναι, ένα τέτοιο βέτο. Ας πάρουμε λοιπόν. Το κομματικό κράτος στην Ελλάδα όμως ουσιαστικά δεν επέτρεψε αυτά τα λεφτά που ήταν στα μέσα της δεκαετίας του 80 να αλλάξουν την εικόνα της Ελλάδας ενώ θα μπορούσαν να την είχαν αλλάξει από τότε. Αλλά αυτό είναι μια μικρή παρένθεση που δεν ας πάρουμε λοιπόν έναν άλλον Έλληνα πολιτικό για τον οποίο από ό,τι φαίνεται ο Γιάννης έχει τόσο χαμηλή εκτίμηση ως προς την ηγετικότητά του και ο οποίος τυχαίνει να είναι ο γιος του πρώτου. Και ο οποίος καταφέρνει εκεί που έχει μια χώρα η οποία στο εξωτερικό είναι τελείως αναξιόπιστη, γιατί αντιλαμβάνονται οι πάντες ότι τους λέγαμε ψέματα, έτσι, ότι αντιλαμβάνονται δεν έχουμε κάνει τις προσαρμογές που πρέπει να κάνουμε για χρόνια τώρα. Καταφέρνει λοιπόν να χτίσει εκ του μηδενός ένα μηχανισμό στήριξης της Ελλάδας εκεί που δεν υπήρχε και να πάρει η χώρα το μεγαλύτερο δάνειο που πήρε ποτέ οποιαδήποτε χώρα. Με ένα επιτόκιο πολύ χαμηλότερο από αυτό που θα παίρναμε στην αγορά. Ακόμα πολύ χαμηλότερο, βεβαίως. Βεβαίως πολύ χαμηλότερο, διότι ένα επιτόκιο του 5% είναι πολύ χαμηλότερο, που καταφέρνει στη συνέχεια να επαναδιαπραγματευτεί ώστε να μειωθούν περαιτέρω τα επιτόκια, να επιμακυνθεί το δάνειο και διαπραγματεύεται στη συνέχεια ένα δεύτερο δάνειο, ακόμη μεγαλύτερο από το πρώτο, άλλα 130, 110, 130, 240 δις και ταυτόχρονα διαπραγματεύεται αυτό που μέχρι πριν από λίγο καιρό ήταν εντελώς ανήκουστο, που είναι 100 δισεκατομμύρια μείωση του χρέους. Αυτός λοιπόν είναι ο περίφημος ελλιπής κατά τον Γιάννη τον Βαρουφάκη, ηγέτης μιας μικρής χώρας, η οποία κατάφερε να σταθεί όρθια, κατάφερε να ανοίξει μια συζήτηση για ευρωομόλογα και φόρο χρηματοπιστωτικών συναλλαγών, που την οποία δεν ήθελε κανένα στην Ευρώπη και τώρα είμαστε πολύ πιο κοντά σε αυτό που ήταν άλλο και όλοι ελπίζουμε ότι θα αλλάξουν οι πολιτικές ισορροπίες στην Ευρώπη για να γίνουν πολλά από αυτά τα πράγματα. Αλλά μου κάνει τεράστια εντύπωση ότι όλα αυτά δεν τα βλέπουμε, τα πετάμε από το παράθυρο, δεν τα αναγνωρίζουμε και προτιμάμε μία πολιτική ενός κενού τσαμπουκά, ο οποίος θα οδηγούσε στη χώρα, όχι σε περιπέτεια, αλλά στη χειρότερη καταστροφή από τον πόλεμο. Αυτό είναι προφανές ότι ο συγκεκριμένος ηγέτης και οι άνθρωποι που τον πλαισιώσαμε τότε ήταν κάτι το οποίο δεν είχαμε καν διανοηθεί να κάνουμε. Χαίρομαι πολύ που απαντήσετε, κύριε Παπακοσταντίνου, γιατί είναι σημαντικό να κατατίθεται και οι δύο διαφορετικές απόψεις. Αυτό κάνουμε εδώ και μια ώρα. Είναι δύσκολες οι εποχές και γι' αυτό πρέπει να κρατήσουμε όσο γίνεται πιο χαμηλά τους τόνους και να κρατήσουμε την αλληλεκτίμηση όσο μπορούμε. Πρέπει να σας πω ότι στο πλαίσιο αυτής της συνενετικής παρέμβασης, ότι η διαφορά μας έγκυται σε μία λέξη. Αναφερθήκατε στο μεγάλο επίτευγμα της κυβέρνησης Παπανδρέου, που ήταν η δημιουργία ενός μηχανισμού στήριξης της Ελλάδας. Εάν συμφωνούσα με αυτόν τον προσδιορισμό, ότι ήταν μηχανισμός στήριξης, θα επικροτούσα. Θεωρώ ότι δεν ήταν ένας μηχανισμός στήριξης. Ήταν ένας μηχανισμός αποδόμησης. Αποδόμησης της Ελλάδας, μια χώρα σαθρή, με τις κακοδαιμονίες της, με τις κακοήθειές της, που όμως αυτός ο μηχανισμός οδήγησε σε μια κατάσταση που αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν μπορεί να μεταρρυθμιστεί. Εξαιτίας αυτού του μηχανισμού μέσα σε εισαγωγικά στήριξης. Και το χειρότερο, αυτό ήταν το blueprint και το επαναλαμβάνω, που εφαρμόζεται σήμερα στην Ισπανία, που αποτελεί την απαρχή της αποδόμησης του ευρωσυστήματος. Και επειδή είμαι, παρόλο ότι ήμουν εναντίον της εισόδου μας στο ευρώ τη δεκαετία του 90, άλλο το να μην έχεις μπει και άλλο το να βγεις. Και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή η αγωνία μου είναι η κατάρρευση του ευρώ. Και αυτή τη στιγμή βλέπω ότι ο μηχανισμός στήριξης τον οποίο αναφέρεται, όχι μόνο αποδόμησε τη χώρα μας, αλλά έχει οδηγήσει το ευρωσύστημα σε ένα πολύ προχωρημένο στάδιο αποδόμησης. Και το κόστος θα είναι, να μην σας πω, πανανθρώπινο. Ξεκίνησε, όπως στους δρόμους της Αθήνας το Δεκέμβριο του 1944 ξεκίνησε ο ψυχρός πόλεμος, έτσι δυστυχώς στην Ελλάδα μας έλεγχε, και δεν φταίτε εσείς γι' αυτό, αλλά συνεισφέρατε με τη λάθος διάγνωση του ποιού ήταν το πρόβλημα και τη λάθος διάγνωση της θέσης της Ελλάδας και της θέσης μιας μικρής χώρας στη διαδικασία να σταματήσει
αυτή η δημιουργία μιας νέας μεταμοντέρνας δεκαετίας του 30. Η Ελλάδα είχε υποχρέωση ακριβώς επειδή ήταν τόσο υπερχρεωμένη, επειδή ήταν ακριβώς τόσο αποσαθρωμένη και τόσο τρισάθλια, εκείνη τη στιγμή είχε υποχρέωση να προβάλλει το βέτο σε αυτή τη διαδικασία αποδόμησης. Γιάννη, αν μου επιτρέπεις, επειδή δεν θέλω να ξαναγυρίσουμε στο παρελθόν και πρέπει κάποια στιγμή να κλείσουμε, έχει βραδιάσει για τα καλά. Όμως η ανάγνωση της ιστορίας Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ενδιαφέρουσα, γιατί μία απλή ανάγνωση δείχνει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση εξελίσσεται μέσα από μία διαδικασία σταδιακών μεταβολών, όπως αυτή που έγινε. Και σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι έτοιμη και κάνει ήδη τα επόμενα βήματα για μία πραγματική ολοκλήρωση. Ναι, κύριε Παπακοσταντίνο, θα συμφωνήσετε με μένα ότι... Έτσι συνεχίζει ο σύμφωνος σταθερότητας. Μας ενδιαφέρει η συνέχεια της Ευρώπης, αλλά μας ενδιαφέρει πιο πολύ να είμαστε ζωντανοί και να το δούμε όλο αυτό το πράγμα, έτσι. Μα με την Ευρώπη πεθαμένη και η χώρα μας δεν θα μπορέσει να επιζήσει. Και το άλλο, για να επιζήσει η χώρα μας πρέπει να επιζήσει και η Ευρώπη, και βεβαίως εμείς πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να κάνουμε για τις δικές μας ενέργειες για να επιζήσει η χώρα. Είναι αλληλένδετη η σχέση μας. Είναι αλληλένδετη, αλλά αφήστε κάποιον άλλο να το κάνει, γιατί αρκετά σώσατε τα τελευταία δύο χρόνια. Γιάννη, είμαι σίγουρος πως Γιάννη, οι δικές σου προτάσεις δεν θα είχαν σώσει τη χώρα, πέρα από τα διάφορα λογοπαίγνια τα οποία μπορεί κανένας να πει. Νιώθω αυτή τη στιγμή σαν να έχω κατακρεουργηθεί. Γιάννη, ο πρώην υπουργός, βουλευτής στο υπόλοιπο Αττικής, φιλοδοξείται να γίνεται, κύριε Παπακοσταντίνου, Είμαι νυν υπουργός σε άλλο υπουργείο. Και ναι, είμαι υποψήφιος στην περιφέρεια Αττικής. Ναι, ναι. Δεν το ξεχνάμε το περιβάλλον, απλώς σας έχουμε στο μυαλό μας και είσαστε εδώ ως υπουργός οικονομικών. Όποιος περάσει από το Υπουργείο Οικονομικών, σταμαρίζεται για πάντα. Μία μέρα υπουργός, πάντα υπουργός. Γιάννη, ναι. Ο Παπακοσταντίνου είπε τελικά ότι παρά τα λάθη, και είναι ενδιαφέρον να μας αριθμίσει δύο πριν μας αποχαιρετήσει, τα καταφέραμε ή τέλος πάντων φαίνεται να τα καταφέρνουμε. Και το καλοκαίρι θα είναι καλύτερο από το καλοκαίρι του 2011 ή ακόμα από το καλοκαίρι του 2010. Ποια είναι η δική σου εκτίμηση, ποια είναι η δική σου προβολή? Θα ήθελα να έχει απόλυτο δίκιο και εγώ να έχω απόλυτο άδικο. Φοβάμαι ότι δεν έχει. Φοβάμαι, το γνωρίζω, ότι αυτό το καλοκαίρι θα είναι πολύ χειρότερο από το προηγούμενο. Και καθώς πλησιάζουμε στο Σεπτέμβριο, με τις εξελίξεις έτσι όπως εξελίσσονται, έτσι όπως δημιουργούνται σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωζώνη, και ιδίως με την κατάρρευση του συστήματος πίστωσης, τόσο του επίσημου όσο και του ανεπίσημου εντός της ελληνικής αγοράς, εντός του ελληνικού εμπορίου, το οποίο καταστρέφεται, τα πράγματα θα είναι πολύ χειρότερα. Ο κ. Παπακοσταντίνου δεν έχει εμένα απέναντί του. Έχει εκλογές τώρα. Θα πρέπει αυτά που μόλις είπε, νιώθοντας ικανοποίηση λίγο πολύ σε γενικές γραμμές για την πορεία της κυβέρνησης και της θητείας του στα δύο υπουργεία στα οποία βρίσκεται, θα πρέπει να αντιμετωπίσει τους ψηφοφόρους του. Εγώ ελπίζω και μεγάλη χαρά, κύριε Παπακοσταντίνου, θα πω ότι έκανα λάθος. Ποιος θα μας σώσει όμως, Γιάννη? Δηλαδή, θα μας σώσει ο Φρανσουά? Δηλαδή, αν υπάρξει πολιτική αλλαγή στη Γαλλία, θα μας σώσει μια συμμαχία του Νότου, όπως έχουν έρθει τα πράγματα αυτή τη στιγμή, ανεξαρτήτως των δικών μας λαθών? Γιατί η σημασία έχει να σωθούμε, έτσι, πάνω απ' όλα. Βλέπετε ποιος είναι αυτός που θα μπορέσει να σώσει τη χώρα? Βρισκόμαστε σε μια εποχή που οι σωτήρες είναι είδος υπό εξαφάνιση, και καλά κάνει και είναι είδος υπό εξαφάνιση. Εγώ θεωρώ ότι σε όλες τις ιστορικές φάσεις, μόνο ένας συνδυασμός λογικής, ορθού λόγου από τη μία μεριά, και συνολικής συλλογικής δημοκρατικής δράσης μπορεί να σώσουν τη χώρα και βεβαίως στην Ευρωζώνη, γιατί η χώρα δεν μπορεί να σωθεί μόνη της. Ναι. Από εκεί και πέρα πρέπει να σας πω ότι είμαι απεσιόδοξος. Θεωρώ ότι έχουμε εισέλθει. Βρισκόμαστε στο 1931. Το αντίστοιχο 1931. Είμαστε ακόμα υπό την επίρρεια των διάφορων Herbert Hoover, και δυστυχώς η κυβέρνηση αυτή που είχαμε συμμετείχε σε αυτό το καθεστώς το οποίο έχει απαξιωθεί στην οικονομική ιστορία. Ναι. Εγώ αναφερόμουν σε σωτήρες όχι εγχώριους, δηλαδή αναφέρομαι μήπως η απίθεια των χωρών της Ευρώπης θα μας βγάλει ως Ευρωπαίους από την κρίση, ή μια άλλη συνεργασία των χωρών του Νότου, των σοσιαλιστικών χωρών,
αυτό δεν μπορώ να αντιληφθώ, γιατί και οι δύο δέχεστε ότι παρά τα λάθη του Παπακοσταντίνου και του Παπανδρέου, η κρίση είναι πολύ βαθιά για να αντιμετωπιστούν από, από έναν Έλληνα υπουργό. Πολύ σύντομα, Σταύρο, πολύ σύντομα. Η μόνη μας ελπίδα είναι η ίδια η κρίση. Ότι η ίδια η κρίση θα αναγκάσει κάποια στιγμή κάποιους στη Γερμανία συγκεκριμένα, στο Παρίσι, θα αναγκάσει να έρθουν αντιμέτωποι με το μεγάλο δίλημα, το οποίο είναι απλό για τη Γερμανία αυτή τη στιγμή. Είτε να δέσει τη μοίρα της για πάντα με το ευρώ, το οποίο σημαίνει να αλλάξει την αρχιτεκτονική της ευρωζώνης προς μια λογική κατεύθυνση, είτε ίδια να φύγει από το ευρώ. Η κρίση θα εξαναγκάσει κάποια στιγμή τους Γερμανούς να έρθουν σε αυτή την απόφαση. Δεν το κάνει ακόμα, γιατί δυστυχώς αυτή η κρίση, πολύ πρόσκαιρα και βραχυπρόθεσμα και κοντόθολμα, ωφελεί τη Γερμανία. Όσο αφορά τα επιτόκια δανεισμού και τις εξαγωγές της λόγω του χαμηλού ευρώ, τα ξέρουμε όλα αυτά. Αλλά κάποια στιγμή η αλήθεια θέλει και απαιτεί να εμφανιστεί. Και όταν εμφανιστεί, όπως έλεγε ο Χέγκελ, τότε η ίδια η κρίση θα δώσει τη λύση. Ελπίζω να ζουν αρκετοί άνθρωποι τότε. Και να έχουν και τα δύο τους πόδια. Παπακοσταντίνου. Ναι, λοιπόν, καταρχάς, εντάξει, είναι προφανές ότι η έξοδος από την κρίση εξαρτάται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό τις δικές μας αποφάσεις και σε έναν επίσης μεγάλο βαθμό εξαρτάται ότι θα γίνει εκτός ημών. Νομίζω πως είναι προφανές ότι όλοι προσβλέπουμε σε μια αλλαγή του πολιτικού στίγματος της Ευρώπης και μια πολιτική η οποία διαφοροποιείται από τη σημερινή. Υπάρχει μια απολία. Αλλά δεν πρέπει να συγχαίρουμε δύο πράγματα. Η χώρα είναι αναγκασμένη να κάνει κάποια πράγματα, ανεξάρτητα από το πώς θα ψηφίσουν οι Γάλλοι και ανεξάρτητα από το αν θα χάσει η κυρία Μέρκελ τις επόμενες εκλογές, η οποία, και σε αυτό έχει δίκιο ο Γιάννης Βαρουφάκης, αυτή τη στιγμή σε βασικές επιλογές που έχει κάνει, δικαιώνεται. Γιατί η γερμανική οικονομία πάει πολύ καλά. Μπορεί να είναι βραχυπρόθεσμο αυτό, αλλά η πολιτική που έχει ακολουθήσει και αυτή που έχει επιβάλει, αυτή τη στιγμή στα μάτια των δικών της πολιτών τη δικαιώνει. Είναι κοντόφθαλμη, βεβαίως, και δεν βλέπει το ευρύτερο ευρωπαϊκό και ελπίζω ειλικρινά να τα αλλάξει αυτή η ισορροπία. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, επειδή και εγώ δεν πιστεύω σε εξωτερικούς σωτήρες, αλλά ούτε και σε εγχώριους σωτήρες, έτσι, πιστεύω σε μια συνωμοσία της κοινής λογικής. Γιατί δυστυχώς παρατηρώ ότι είμαστε στο μέσο μιας εκλογικής αναμέτρησης, στην οποία περισσεύουν ο αναρθολογισμός, η μυσαλλοδοξία, οι έξαλλες φωνές και η τρομοκρατία του πολίτη. Την επόμενη μέρα όμως πρέπει να πάρθουν αποφάσεις για να μπορέσει να συνεχίσει η χώρα να στέκεται στα πόδια της. Και ο φόβος ο δικός μου είναι μήπως προκύψει κάτι όπου θα ξυπνήσουμε την επόμενη μέρα και θα αναρωτιόμαστε τι ακριβώς μας έχει συμβεί. Εκεί λοιπόν ο καθένας τοποθετείται. Εγώ, επειδή το είπες και εσύ, εκτίθεμαι, έτσι, και κρίνομαι. Πολιτικός είμαι, κρίνομαι και αυτό θέλω να γίνει. Να κριθώ από τους πολίτες της Αττικής. Και νομίζω πως καλό θα ήταν και σε... Δεν λέω ότι όλοι πρέπει να είναι υποψήφοι, αλλά και έτσι, άνθρωποι όπως ο Γιάννης ο Βαρουφάκης που έχουν τόσο απόλυτες αλήθειες στο μυαλό τους, καλό είναι και αυτοί να τις τεστάρουν πότε-πότε στον κόσμο και στην πολιτική, είναι χρήσιμο για όλους. Και από εκεί πέρα θα δούμε. Εγώ είμαι αισιόδοξος, όχι επειδή η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, έτσι, αλλά επειδή πιστεύω ότι πάντα στις εκλογές αυτό που πρετανεύει είναι η αντίληψη που έχει ο καθένας για το τι είναι λογικό να συμβεί την επόμενη μέρα. Γι' αυτό ελπίζω να γίνει και εδώ. Λοιπόν, πέρασα μια πολύ ενδιαφέρουσα ώρα. Νομίζω ότι το ίδιο συνέβη και για τους χιλιάδες φίλους που μας παρακολούθησαν. Τα φιλιά μου σας στο ΣΥΑΤ. Γιάννη, σ' αφήνω. Είναι πρωί? Είναι, ναι. Πάει για μεσημέρι τώρα. Ωραία. Λοιπόν, καλή δουλειά. Καλημέρατε τον ήλιο για πρώτη φορά. Δεν θα έρθεις κάτω να ψηφίσεις, ε? Δεν θα μπορέσω, δυστυχώς. Θες να μου το στείλεις το γράμμα να το ρίξω εγώ στην κάλπη? Να το στείλω στον κύριο Παπακοσταντίνου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και τους δύο. Εμείς. Καλό βράδυ, γεια σας.